Ευχαριστώ πολύ, κύριε Πρόεδρε. Ευχαριστώ τους εισηγητές των κομμάτων για τις παρατηρήσεις τους. Πρέπει να πω ότι μου έχει κάνει τεράστια εντύπωση η εισήγηση από το κόμμα της αξιωματικής αντιπολίτευσης. Αν δεν με απατά η μνήμη μου, σε μία εισήγηση 20 λεπτών, κάτω από 60 δευτερόλεπτα ήταν για το συγκεκριμένο νομοσχέδιο. Τα υπόλοιπα 19 λεπτά ήταν μία προσπάθεια υπεράσπισης αυτού που δεν μπορεί να υπερασπιστεί. Και αυτό που δεν μπορεί να υπερασπιστεί είναι οι πρακτικές της Νέας Δημοκρατίας στην παραποίηση των στατιστικών στοιχείων της χώρας μας. Νομίζω πως αγγίζει τα όρια του πολιτικού θράσους να έρχεστε εδώ και να μιλάτε για παραποίηση στοιχείων από το Πασόκ. Όταν η Φίλιος ολόκληρη έχει βουήξει με το τι έχει συμβεί με τα ελληνικά στατιστικά στοιχεία το 2009. Όταν σε κάθε επίσκεψή μου στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή με ρωτούν το ίδιο ακριβώς. Μετά από όλα αυτά, δεν πρέπει κάποιος να πάει φυλακή? Δεν πρέπει να αναζητήσετε ευθύνες? Δεν υπάρχουν βαρύτατες ευθύνες για αυτό που έχει συμβεί στη χώρα σας? Έρχεστε σήμερα και ανασύρετε την ιστορία του swap του 2001 της Goldman Sachs για να αποδείξετε τι ακριβώς. Ήσασταν κυβέρνηση από το 2004. Γιατί δεν κάνατε εξεταστική για το swap αυτό? Γιατί δεν στείλατε την υπόθεση στον εισαγγελέα? Εάν θεωρούσατε ότι ήταν παράνομο. Δεν ήταν παράνομο. Ήταν απολύτως μέσα στους ορισμούς και στις συμφωνίες με τη Eurostat. Γιατί αντί να τα κάνετε όλα αυτά, απλώς μας λέτε χρεώσατε τις επόμενες γενιές? Και εσείς τι κάνατε? Το πήγατε το 2037. Εσείς δεν χρεώσατε τις επόμενες γενιές με αυτό? Είναι μια προσπάθεια απελπισμένη, θα έλεγα, στο να προσπαθήσετε να αποποιηθείτε τις ευθύνες που έχετε, τις βαρύτατες ευθύνες, τις οποίες σας έχει καταλογίσει ο ελληνικός λαός και θα συνεχίσει να σας καταλογίζει όσο δεν τις αναλαμβάνετε. Γιατί αυτό κάνατε και σήμερα. Δεν αναλάβατε καμία απολύτως ευθύνη. Έρχεστε και επιχειρήσατε με διάφορα στατιστικά στοιχεία να μας πείτε ότι δεν φταίτε εσείς για τα προβλήματα με τα στατιστικά και τα δημοσιονομικά, φταίει το Πασόκ. Ήσασταν ή δεν ήσασταν κυβέρνηση μεταξύ του 2004 και του 2008 που η Eurostat έκανε 10 μεθοδολογικές επισκέψεις στη χώρα μας? Όχι μία, όχι δύο, 10. Πόσες έκανε στις άλλες χώρες Ευρωπαϊκής Ένωσης? Καμία. Σε όλες τις άλλες. Ήσασταν ή δεν ήσασταν κυβέρνηση όταν αυξήσατε τις πρωτογενείς δαπάνες πέραν των τόκων? 23 δισεκατομμύρια ευρώ. Από 36 δις στα 59 δις το 2009. Ήταν κάποιος άλλος κυβέρνηση? Ήταν κάποιος άλλος κυβέρνηση που παρέλαβε το χρέος της γενικής κυβέρνησης στο 98,6%, όχι 108% που είπατε, 98,6% το 2004 και το πήγατε στο 113,4% το 2009. Κάποιος άλλος και όχι εσείς? Και εν πάση περιπτώσει αυτά τα 100 δισεκατομμύρια ευρώ του νέου χρέους πού ακριβώς πήγαν? Γιατί ο Έλληνας πολίτης σίγουρα δεν τα είδε. Δεν είδε βελτιωμένες υπηρεσίες παιδείας, δεν είδε μεγαλύτερο πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων ως ποσοστό του ΑΕΠ. Πού ακριβώς πήγαν αυτά τα χρήματα? Και αν, εν πάση περιπτώσει, γνωρίζατε ότι και αυτά που μας λέτε σήμερα τόσα χρόνια, δηλαδή ότι η χώρα έχει χρέη εξαιτίας των τόκων, των εξοπλισμών του Πασόκ, τότε γιατί το 2004 λέγατε ότι θα μειώσετε τις δαπάνες κατά 10 δισεκατομμύρια ευρώ το χρόνο και τις αυξήσατε όσο είπα? Η Νέα Δημοκρατία αυτή τη στιγμή πρέπει να κάνει μια πάρα πολύ σκληρή αυτοκριτική. Πρέπει να βγει και να πει με ευθύτητα στον ελληνικό λαό για αυτά τα οποία έκανε τα τελευταία χρόνια. Πρέπει να αναζητήσει μέσα στους κόλπους της αυτούς οι οποίοι είναι υπεύθυνοι για αυτά τα πράγματα. Και αυτή είναι η έννοια της Εξεταστικής Επιτροπής την οποία θα κάνουμε. Δεν έχει να κάνει ούτε με παιχνίδι μεταξύ των δύο κομμάτων όπως υπόθηκε, έχει να κάνει με κάτι πάρα πολύ απλό. Οφείλουμε εξηγήσεις στους Έλληνες πολίτες. Δεν είναι δυνατόν να προχωράμε σε αυτή τη χώρα αναγνωρίζοντας ότι υπάρχουν προβλήματα και αυτά τα προβλήματα να μην προσωποποιούνται. Και προφανώς δεν είναι ζήτημα υπαλλήλων. Δεν φταίει ο υπάλληλος του Γενικού Λογιστηρίου του Κράτους ή της ΕΣΥΕ. Φταίνε αυτοί που έδωσαν τις πολιτικές εντολές. Και αυτοί θα λογοδοτήσουν. Έρχομαι στο νομοσχέδιο. Ένα νομοσχέδιο το οποίο επιχειρεί να αντιμετωπίσει με το πιο σοβαρό και τεκμηριωμένο τρόπο
το τεράστιο έλλειμμα αξιοπιστίας το οποίο έχει η χώρα μας διεθνώς. Τεράστιο έλλειμμα αξιοπιστίας, το οποίο νομίζω το βιώνουμε καθημερινά και σίγουρα μεταφράζεται στο κόστος δανεισμού της χώρας. Είναι ένα νομοσχέδιο το οποίο έχει περάσει από μια πολύ οργανωμένη και πολύ χρήσιμη διαδικασία διαλόγου. Έχει αλλάξει ως αποτέλεσμα αυτού του διαλόγου. Δεν θα είχε νόημα να κάνουμε το διάλογο αν δεν το αλλάζαμε. Ένα νομοσχέδιο που μετατρέπει τη Γενική Γραμματεία του Υπουργείου Οικονομικών σε μια ανεξάρτητη διοικητική αρχή, με απολύτως σαφές νομικό πλαίσιο, αντίθετα με αυτά που ακούστηκαν από τον εισηγητή του ΣΥΡΙΖΑ. Ένα νομοσχέδιο με το οποίο η νέα ελληνική στατιστική φεύγει από τον έλεγχο του Υπουργείου Οικονομικών και περνάει στον έλεγχο της Βουλής, με το οποίο ρυθμίζονται οι κανόνες λειτουργίας του ελληνικού στατιστικού συστήματος και λαμβάνεται μέριμνα για πρώτη φορά για την εφαρμογή των κοινοτικών κανόνων, με τον οποίο τίθενται οι βασικές αρχές λειτουργίας του στατιστικού συστήματος, υποχρεώσεις των φορέων, θεσμοθετείται ένα συμβουλευτικό όργανο, το Συμβούλιο του Ελληνικού Στατιστικού Συστήματος, το οποίο εκπροσωπούνται οικονομικοί, κοινωνικοί και επιστημονικοί φορείς, και ορίζεται ένα τριετές ελληνικό στατιστικό πρόγραμμα. Με απλά λόγια, εμείς μέσα σε 3 μήνες, αφότου αναλάβαμε τη διακυβέρνηση της χώρας, κάναμε αυτό το οποίο η Ευρωπαϊκή Επιτροπή και οι Ευρωπαϊκές Αρχές ζητούσαν επί 5 χρόνια από τη Νέα Δημοκρατία να κάνει και δεν το έκανε. Το κάναμε υπεύθυνα και το νομοσχέδιο αυτό θα είχε εδώ και 1 μήνα να ψηφιστεί, εάν δεν περιμέναμε τις θετικές παρατηρήσεις που ήρθαν τελικά από τη Eurostat και από την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα. Θέλω να επισημάνω ορισμένα σημεία τα οποία νομίζω πως είναι σημαντικά για να απαντήσω και σε μερικά θέματα που τέθηκαν. Δυστυχώς ο κ. Παπαδημούλης δεν είναι εδώ, αλλά... Παρακαλώ. Είναι ο κ. Λαφαζάνης. Αντιλαμβάνομαι ότι ο Λαϊκός Ορθόδοξος Συναγερμός έχει γενικώς ένα πρόβλημα με τις ανεξάρτητες αρχές και γι' αυτό καταψηφίζει επί της αρχής. Ωραία. Αντιλαμβάνομαι ότι το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδος έχει μια διαφορετική θεώρηση για το τι σημαίνει στατιστικά στοιχεία σε μια μεικτή καπιταλιστική κοινωνία και γι' αυτό καταψηφίζει. Υποθέτω, εάν κατάλαβα καλά, ότι η Νέα Δημοκρατία λέει ναι στο νομοσχέδιο, παρότι αν άκουγε κανένας την εισήγηση του εισηγητή της, δεν ήταν απολύτως σαφές αυτό και καλό θα ήταν να διευκρινιστεί. Πολύ ωραία. Το είπε, ήταν κατηγορηματικός. Ομολογώ πως δεν αντιλαμβάνομαι ακριβώς τη θέση του ΣΥΡΙΖΑ. Και δεν την αντιλαμβάνομαι διότι θέτει ζητήματα συγκεκριμένα, τα οποία απαντώνται στη συζήτηση επί των άρθρων. Επί της αρχής όμως, ποιο ακριβώς είναι το ζήτημα. Επί της αρχής διαφωνούν στην ανάγκη να υπάρξει μια ανεξάρτητη αρχή για τα στατιστικά στοιχεία στη χώρα μας. Θα ήθελα κάποια στιγμή μια περαιτέρω διευκρίνηση της λογικής πίσω από αυτό. Θα θυμάστε ότι αναρωτήθηκα αν είναι μια γενικότερη λογική για τις ανεξάρτητες αρχές που ταυτίζει τη θέση αυτή του ΣΥΡΙΖΑ με τη θέση του Λαϊκού Ορθόδοξου Συναγερμού. Θέλω να διευκρινίσω κάτι σχετικά με όσα υπόθηκαν για το ρόλο του Υπουργού Οικονομικών και την απόφαση της διάσκεψης των Προέδρων. Στο νομοσχέδιο γίνεται σαφές ότι ο Υπουργός Οικονομικών προτείνει μόνο ένα μέλος της αρχής αυτής και 4 από αυτά μέλη προτείνονται, μάλλον αποφασίζονται από την διάσκεψη των Προέδρων. 2 σημεία εδώ. Πρώτον, γιατί πρέπει να προτείνει ο Υπουργός Οικονομικών στη διάσκεψη των Προέδρων. Απάντηση, γιατί σύμφωνα με την ελληνική ένωμη τάξη, η Βουλή δεν μπορεί να έχει τέτοια εκτελεστική αρμοδιότητα. Και διότι το ίδιο συμβαίνει και για παράδειγμα με το συνήγορο του πολίτη. Ακριβώς το ίδιο. Γι' αυτό και υπάρχει εκτός από τον έλεγχο της Βουλής και η τυπική εποπτεία του Υπουργείου Οικονομικών. Ακριβώς όπως και ο συνήγορος του πολίτη τυπικά εποπτεύεται από το Υπουργείο Εσωτερικών. Δεύτερο ερώτημα. Κάνει πίσω το Υπουργείο Οικονομικών στο να υπάρχει αυξημένη πλειοψηφία από τη διάσκεψη των Προέδρων της Βουλής? Κάθε άλλο. Ο κανονισμός της Βουλής λέει πάρα πολύ καθαρά ότι σε παρόμοιες αποφάσεις της διάσκεψης των Προέδρων γίνεται με εισήγηση του Προέδρου της Βουλής ομοφόνος, άλλος με πλειοψηφία των 4/5 των μελών της. Δεν είναι ζήτημα του νόμου αυτού, είναι ζήτημα της αλλαγής του κανονισμού της Βουλής. Όμως, για να διαλυθεί οποιαδήποτε αμφιβολία
ως προς το ζήτημα αυτό, το Υπουργείο Οικονομικών θα συμπεριλάβει την ρητή δέσμευση ότι θα είναι με αυξημένη πλειοψηφία των 4/5 της διάσκεψης της Βουλής, παρότι δεν χρειάζεται, διότι αυτό είναι ζήτημα το οποίο αφορά τον ίδια την αλλαγή του κανονισμού της Βουλής και όχι αυτό το νομοσχέδιο. Αλλά επειδή ακούστηκε κάτι το οποίο είναι καταφανώς πέρα και διαφορετικό από τις προθέσεις του Υπουργείου, να το ξεκαθαρίσουμε για να είναι τα πράγματα πολύ καθαρά. Κλείνω, κύριε Πρόεδρε. Νομίζω πως το νομοσχέδιο αυτό οι Έλληνες πολίτες το περιμένουν, έχουν πιστεί για την αναγκαιότητά του, ζητούν από όλους μας να δώσουμε τα θεσμικά εχέγγυα έτσι ώστε οι δημόσιοι λειτουργοί οι οποίοι ασχολούνται με τα στατιστικά στοιχεία να μπορούν να κάνουν και αυτή τη δουλειά τους σωστά. Έχουμε κάνει επανειλημμένες συζητήσεις με τον Σύλλογο Υπαλλήλων και το νομοσχέδιο έχει βελτιωθεί ως αποτέλεσμα μία σειράς από συγκεκριμένων προτάσεων τα οποία έχουν κάνει. Παραμένουμε όμως απολύτως ανυποχώρητοι σε ένα βασικό ζήτημα που είναι ότι εμείς θα διασφαλίσουμε με κάθε τρόπο τη θεσμική ανεξαρτησία αυτής της αρχής. Επαναλαμβάνω, δεν είναι ότι μας το ζητούν από την Ευρωπαϊκή Ένωση, δεν είναι ότι είναι χρήσιμο απέναντι στις διεθνείς αγορές, πάνω απ' όλα το χρωστάμε στους Έλληνες πολίτες. Ευχαριστώ πολύ. Να διαβάσω μία προσθήκη αναδιατύπωση στο σχέδιο νόμου. Στο άρθρο 12, παράγραφος 1, περίπτωση ΑΑ, αντί ύστερα από εισήγηση του Υπουργού Οικονομικών, τίθενται οι λέξεις με εισήγηση του Υπουργού Οικονομικών, ύστερα από δημόσια προκήρυξη και με πλειοψηφία των 4/5 των μελών της διάσκεψης των Προέδρων της Βουλής. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε και εμείς, κύριε Υπουργέ, και σας ευχαριστούμε γιατί παρά τον... Ευχαριστώ. Ο κύριος Παπακοσταντίνου. Εσείς, ο κύριος Υπουργός. Υπάρχει συνωνυμία, ναι. Με τη συνωνυμία. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Πρόεδρε. Καταρχάς, να ευχαριστήσω τους βουλευτές για τα επικοδομητικά σχόλια πάνω στο σχέδιο νόμου. Νομίζω είναι σαφές, παρά τις όποιες διαφοροποιήσεις, ότι υπάρχει μία θετική αντιμετώπιση στην ανάγκη να θωρακίσουμε το ελληνικό στατιστικό σύστημα και ότι αυτό το νομοσχέδιο κάνει σημαντικά βήματα σε αυτήν την κατεύθυνση. Επιτρέψτε μου να ξεκινήσω με δύο πολιτικά σχόλια ορμόμενος από τα σχόλια που έκανε η αξιωματική αντιπολίτευση σχετικά με την Εξεταστική Επιτροπή. Καταρχάς, να επιβεβαιώσω ότι, όπως έχει υποθεί και από τον πρόεδρο της κυβέρνησης, ότι πρόκειται να κατατεθεί τις επόμενες μέρες ένα αίτημα για σύσταση Εξεταστικής Επιτροπής για την παραπίωση των στατιστικών στοιχείων. Θεωρώ αυτονόητο και όχι παραχώρηση τη δήλωση της Νέας Δημοκρατίας ότι θα προσέλθει. Είναι υποχρέωση για να μπορέσει να υπάρξει μια ουσιαστική και σε βάθος συζήτηση, τη χρωστάμε στους Έλληνες πολίτες. Νομίζω πως είναι μεγάλο λάθος η χθεσινή θέση του Προέδρου της Νέας Δημοκρατίας να χρησιμοποιήσει την απόφαση της κυβέρνησης για τη σύσταση εξεταστικής ως άλοθη για να άρει την όποια συνένεση γύρω από μέτρα και τις πολιτικές που πρέπει να πάρθουν για να αντιμετωπίσουμε το έλλειμμα το οποίο μας κληροδότησε η Νέα Δημοκρατία. Και θα πρότεινα στον αρχηγό της Νέας Δημοκρατίας την επόμενη εβδομάδα που θα επισκεφθεί τον πρόεδρο της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, τον κύριο Μπαρόζο, να του θέσει το ερώτημα σχετικά με τα ελληνικά στατιστικά στοιχεία και να ζητήσει τη γνώμη του για το ποια ακριβώς είναι η άποψή του για τα στοιχεία που ελάμβανε τα τελευταία 4-5 χρόνια από τη Νέα Δημοκρατία. Ας του θέσει αυτό το απλό ερώτημα και ας δημοσιοποιήσει την απάντηση που θα του δώσει ο κύριος Μπαρόζο. Επίσης, άκουσα με μεγάλο ενδιαφέρον την επίθεση στην κυρία Μέρκελ, αλλά έχω ένα πάρα πολύ απλό ερώτημα. Τόσα χρόνια, όταν βρισκόντουσαν στο Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα ο κύριος Καραμανλής, γιατί δεν τα έλεγε αυτά στην κυρία Μέρκελ? Γιατί τα ανακαλύπτεται τώρα αυτά? Η κυρία Μέρκελ, ως γνωστόν, ανήκει στο συντηρητικό χώρο.
όπως και το κόμμα της Νέας Δημοκρατίας. Όλα αυτά τα χρόνια, λοιπόν, γιατί δεν έγιναν αυτές οι επισημάνσεις? Και σήμερα, εκ του ασφαλούς, έρχεστε και κάνετε μία υποτιθέμενη επίθεση σε διάφορους Ευρωπαίους εταίρους. Όλοι έχουμε την κριτική μας για το πώς αντιλαμβάνεται η κοινή γνώμη της Α και της Β χώρας στα ελληνικά προβλήματα. Η διαφορά μας είναι ότι η ελληνική κυβέρνηση δίνει μάχη και τη μάχη τη δίνει καθημερινά. Και σε αυτή τη μάχη περιμένει την αξιωματική αντιπολίτευση πρώτον να αναλάβει τις ευθύνες που της αναλογούν και δεύτερον να τη στηρίξει. Γιατί στηρίζει έτσι, στηρίζει και τη χώρα ολόκληρη. Έρχομαι τώρα σε ζητήματα τα οποία τέθηκαν στις παρατηρήσεις πάνω στο πρώτο κεφάλαιο του νομοσχεδίου. Καταρχάς, πολλές από τις παρατηρήσεις των βουλευτών αφορούν θέματα που θα ρυθμιστούν με τον κανονισμό στατιστικών υποχρεώσεων ή με τον κανονισμό λειτουργίας. Για παράδειγμα, το θέμα του απορρίτου. Βεβαίως μου κάνει εντύπωση ο κ. Πολατίδης αυτά που είπε για το απόρριτο. Εδώ θυμάμαι τον ίδιο ή κάποιον άλλον εκπρόσωπο του κόμματός του να έχει πρόβλημα στην παρουσία στελεχών της Ευρωπαϊκής Επιτροπής στο Υπουργείο Εθνικής Άμυνας. Αυτό δεν συνάδει ακριβώς. Αν έχει την καλοσύνη, κύριε Πολατίδη. Την άποψή μου λέω, μπορείτε να πείτε τη δική σας. Δεν πρέπει... Κύριε Πολατίδη, παρακαλώ, κύριε Πολατίδη. Κύριε Πολατίδη, σας παρακαλώ, δεν έχετε το λόγο. Αφήστε τον Υπουργό να απαντήσει σε αυτά που άκουσε. Αυτό που είναι σαφές είναι ότι δεν πρέπει να βαρύνουμε τον νόμο με λεπτομέρειες που μπορεί να ρυθμίσει η ελληνική στατιστική εφόσον συσταθεί και λειτουργήσει κανονικά. Γιατί κάτι τέτοιο αντιφάσκει με την ίδια την έννοια της ανεξάρτητης αρχής. Και εδώ έρχομαι σε ένα μεγάλο ζήτημα το οποίο τέθηκε από πολλούς και είναι η διευκρίνηση για την νομική οντότητα της ελληνικής στατιστικής. Να το ξεκαθαρίσουμε. Η ελληνική στατιστική είναι ανεξάρτητη, είναι διοικητική και είναι αρχή. Είναι πάρα πολύ σαφές το τι είναι. Είναι στο ελληνικό ένομο πλαίσιο, είναι απολύτως σαφές. Βεβαίως και υπάρχει μια έντονη συζήτηση στους νομικούς κύκλους για το τι σημαίνει ακριβώς ανεξάρτητη διοικητική αρχή. Όμως έχουμε στη χώρα μας, λειτουργούν με μεγάλη επιτυχία ανεξάρτητες διοικητικές αρχές. Κάποιες είναι κατοχυρωμένες στο Σύνταγμα, άλλες δεν είναι. Άρα λοιπόν εμείς επιχειρούμε, δεδομένου ότι δεν μπορεί αυτή τη στιγμή να κατοχυρωθεί στο Σύνταγμα η Ελστάτ, επιχειρούμε να φτιάξουμε μια ανεξάρτητη διοικητική αρχή με τα ίδια εχέγγυα ανεξαρτησίας στη λειτουργία της, θεσμικής κατοχύρωσης, όπως και άλλες ανεξάρτητες διοικητικές αρχές. Η ανεξαρτησία είναι λειτουργική, είναι υπηρεσιακή, έχει οικονομική επάρκεια και βεβαίως τη δυνατότητα να επιβάλλει κυρώσεις και να θέτει κανόνες, κάτι που είναι πάρα πολύ σημαντικό. Ως προς το ρόλο του Συμβουλίου και κατά πόσον το Συμβούλιο, σύμφωνα με τον νόμο, θα έχει διακοσμητικό ουσιαστικό ρόλο. Να το ξεκαθαρίσουμε. Το Συμβούλιο αποφασίζει το τριετές και το ετήσιο στατιστικό πρόγραμμα. Άνευ αυτού δεν μπορεί να λειτουργήσει η ελληνική στατιστική. Άρα λοιπόν έχει ουσιαστικότατο ρόλο. Δεν είναι ένα διακοσμητικό στοιχείο στη διαδικασία αυτή. Όμως νομίζω, και εδώ απαντώ στον κύριο γείτονα, διατηρώ μια επιφύλαξη στην πρότασή σας ο κατάλογος των διαφόρων φορέων να είναι μια απόφαση του Στατιστικού Συμβουλίου, γνώμη Στατιστικού Συμβουλίου, για τον απλούστο λόγο του κατάλογος αυτός μπορεί να αλλάζει. Μην κάνουμε κάτι πιο βαρύ από ό,τι πρέπει να είναι. Χαίρομαι που ο ΣΥΡΙΖΑ αναγνωρίζει όχι ότι αποδεχτήκαμε τόσο την άποψή του, αλλά ότι επαναλάβαμε το προφανές και για λόγους για να μην υπάρξει καμία σύγχυση, το λέμε πολύ καθαρά ότι η απόφαση θα πάρθει με πλειοψηφία 4/5 μετά από δημόσια ανακοίνωση για τα μέλη της αρχής. Θέλω ένα τελευταίο θέμα ως προς τις αποδοχές του Προέδρου της Αρχής και τις εξουσίες που θα έχει, το οποίο έθεσε ο κ. Παπαδημούλης. Κύριε Παπαδημούλη, όπως ξέρετε, η κυβέρνηση έχει δεσμευτεί σε ένα πλαφόν για τις αποδοχές όλων των Προέδρων των ανεξάρτητων αρχών. Άρα δεν θα έχει τη διακριτική ευχέρεια ο Υπουργός Οικονομικών
να δώσει περισσότερα ή λιγότερα στον Α ή τον Β για να τον καλοπιάσει και να κάνει αυτό που θέλει. Έχουμε βάλει μια γενική αρχή, θα ισχύει για όλους, και αυτή η γενική αρχή είναι οι αποδοχές να είναι σε επίπεδο των γενικών γραμματέων μέχρι 20% παραπάνω. Άρα λοιπόν νομίζω πως αυτή η απόφαση κατά κανέναν τρόπο δεν δίνει τη δυνατότητα στον Υπουργό Οικονομικών να επηρεάζει, αλίμονο εξάλλου, εάν ο πρόεδρος μιας ανεξάρτητης αρχής, ο οποίος θα έχει επιλεγεί η πλειοψηφία 4/5 από τη Βουλή, να μπορεί να επηρεαστεί από τον Υπουργό Οικονομικών ως προς με βάση τη μισθοδοσία του. Η αρχή, για ακριβώς και γι' αυτό, κύριε Λαφαζάνη, θα βάλουμε τώρα μια οροφή στις αποδοχές όλων των πρόεδρων των ανεξάρτητων αρχών. Θέλω να κάνω μια προσθήκη με βάση... Καταρχάς θέλω να πω ότι ήταν πολύ χρήσιμες οι παρεμβάσεις και του Συλλόγου των Υπαλλήλων, που δεν είναι εδώ βέβαια αυτή τη στιγμή. Θέλω να σας πω ότι είχαμε τους τελευταίους μήνες μια διεξοδική συζήτηση μαζί τους και νομίζω πως ξεκινώντας από μια αρχική τους επιφύλαξη ως προς την ανεξαρτησία της αρχής, νομίζω πως η τοποθέτησή τους σήμερα δείχνει ότι θεωρούν θετική την εξέλιξη και πολλά από θέματα από τα οποία έχουν βάλει νομίζω ήδη λαμβάνονται υπόψη στο νομοσχέδιο. Ως προς την τοποθέτηση του Ελληνικού Στατιστικού Ινστιτούτου θα συμφωνήσουμε στο να συμπεριληφθούν στο Στατιστικό Συμβούλιο και στο πλαίσιο αυτό θα υπάρξει μια προσθήκη στο άρθρο 3 παράγραφος 1 περίπτωση Γ, από 10 τίθεται 11 και προστίθεται μια περίπτωση ΚΚ ως εξής: ΚΚ το Ελληνικό Στατιστικό Ινστιτούτο. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Πρόεδρε. Ναι, και στο άρθρο 12 παράγραφος 3 αντί προηγούμενης παραγράφου τίθεται παραγράφου 1. Μια τυπική αλλαγή. Ευχαριστώ, κύριε Υπουργέ. Λοιπόν, ολοκληρώθηκε η συζήτηση. Ευχαριστούμε τον συνάδελφο Κώστα Γείτονα. Το λόγο έχει ο Υπουργός Οικονομικών, κύριος Παπακοσταντίνου Γιώργος. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Πρόεδρε. Θα είμαι σύντομος, με μερικές σύντομες παρατηρήσεις στα σχόλια. Η παρατήρηση του κ. Τόγια για να προσθέσουμε το όπως νόμος ορίζει για ανεξάρτητες διοικητικές αρχές, να το δούμε λίγο νομικά, κ. Τόγια. Από τις αρχές δεν έχω πρόβλημα, απλώς επιφυλάσσομαι λίγο, μήπως το εντάξουμε στην Ολομέλεια. Αντίστοιχα και με την επανάληψη της λέξης λειτουργική ανεξαρτησία, υπάρχει και αλλού, θα μπορούσαμε να το κάνουμε. Ο κ. Τζίμας δεν έκανε παρατηρήσεις επί του κειμένου ουσίας, έκανε δύο πολιτικές παρατηρήσεις. Ναι, βεβαίως. Ναι. Η Νέα Δημοκρατία κάνει αυτό που είναι ωφέλιμο για τους Έλληνες πολίτες. Οι Έλληνες πολίτες διαφώνησαν στις τελευταίες εκλογές. Απλώς να το θυμόμαστε όλοι μας, να το ξεχνάμε. Και όσο για το αν η κυβέρνηση πρέπει να σταματήσει να διαπιστώνει και να κυβερνήσει, θα τον παρακαλέσω να κάνει μια σύγκριση στο νομοθετικό έργο της παρούσας κυβέρνησης με αυτό της προηγούμενης, τους πρώτους 3 μήνες της κοινοβουλευτικής θητείας. Κύριε Παπακοσταντίνου, η μία αναφορά μου σε ορισμένα από αυτά τα είπατε. Δεν είναι εδώ, κύριε Παπακοσταντίνου. Συγγνώμη, με συγχωρείτε. Δεν έχει να κάνει με ότι δεν έδωσα καμία σημασία. Έχει να κάνει με το γεγονός ότι διαφωνείτε επί της αρχής και συνολικά. Είναι δύσκολο να απαντήσω επί συγκεκριμένων. Νομίζω πως έχουμε μια αρκετά διαφορετική θεώρηση για το τι σημαίνει ένα ανεξάρτητο στατιστικό σύστημα και τι υπηρετεί. Κύριε Πολατίδη, η ελληνική στατιστική θα έχει ένα ακίνητο, το οποίο της το παραχωρεί το ελληνικό δημόσιο, το οποίο βρίσκεται στο Δήμο Πειραιώς. Άρα, προφανώς ο νόμος πρέπει να λέει ότι η έδρα είναι ο Δήμος Πειραιώς. Όχι, το ακίνητο, κύριε Πολατίδη, στο οποίο θα στεγάζεται η ελληνική στατιστική, είναι στο Δήμο Πειραιώς. Άρα, λοιπόν, πρέπει νομικά να γράφεται στο κείμενο. Αν αλλάξει, αν το ακίνητο αυτό, αν μετακομίσει η ελληνική στατιστική, θα δούμε τι θα κάνουμε. Αλλά, ειλικρινά, νομίζω πως είναι αρκετά προφανές. Ως προς το πλαφόν, αυτό δεν έχει νόημα να μπει σε αυτό το νομοσχέδιο, γιατί αφορά όλους τους πρόεδρους ανεξάρτητων αρχών, άρα θα μπει στο νομοσχέδιο της συνθηματική πολιτική, το οποίο η κυβέρνηση θα καταθέσει τις επόμενες ημέρες. Μια που είμαι στο Λαϊκό Ορθόδοξο Συναγερμό, κύριε Βαλιώτη, δεν νομίζω πως έχει νόημα να συνεχίσουμε τη συζήτηση περί το ποιοι υπουργοί βλέπουν ποιους
κοινοτικούς υπαλλήλους και γιατί. Επιχειρείτε να δημιουργήσετε εντυπώσεις με αυτό. Απλώς νομίζω πως ίσως θα έπρεπε εσείς ο ίδιος να πάρετε πίσω τη λέξη φούφουτος για κοινοτικούς υπαλλήλους. Αν δεν κάνω λάθος, ήσασταν και εσείς κάποια στιγμή κάποιος κοινοτικός υπάλληλος. Απαρνείστε το παρελθόν σας, συνεπώς. Τελειώνω με τον κύριο Παπαδημούλη. Νομίζω πως ως προς την Εξεταστική Επιτροπή δεν έχει να κάνει με ένα δικομματικό καυγά, παρότι εκεί θέλετε να το πάτε. Νομίζω πως κάποια στιγμή πρέπει να αποφασίσουμε σε αυτή τη χώρα αν θεωρούμε, αν παίρνουμε στα σοβαρά όταν λέμε ότι πρέπει να αποδοθούν ευθύνες σε όλα τα επίπεδα ή όχι. Εάν θέλουμε απλώς να τα κουκουλώνουμε και να πηγαίνουμε παραπέρα, ας το κάνουμε. Αλλά νομίζω πως άλλο πράγμα περιμένουν οι Έλληνες πολίτες. Και όσο για την τόλμη στην οποία αναφερθήκατε, την τόλμη της κυβέρνησης να παραδεχτεί ότι κάποια πράγματα που στα προτείνει η αντιπολίτευση τα αποδέχεται, αντίστοιχη τόλμη και εγώ θα περίμενα από το ΣΥΡΙΖΑ στην αποδοχή επί της αρχής του νομοσχεδίου αυτού, κάτι το οποίο δεν άκουσα. Ευχαριστώ τον κύριο Υπουργό. Θέλω να σε ευχαριστήσω όλους για τη συμβολή σας σε αυτή την επικοδομητική